ερωτήματα από τους τηλεθεατές. Ναι. Ρωτάει η τηλεθεατής, δηλαδή, αν το ΚΚΕ με βάση και την κάρτα που είδαμε δεν είναι στο 14, ξεφοβηθεί ο λαός. Πιάσουν τόπο οι παρεμβάσεις και ο παρεμβατικός λόγος και η δράση και του ΠΑΜΕ και του ΚΚΕ. Και δεν είναι στο 14, είναι στο 24. Είναι πρώτο κόμμα, παίρνει και τις 50 έδρες που είναι μπόνους που παίρνει με βάση τον εκλογικό νόμο το ΚΚΕ. Άρα είναι το κόμμα το οποίο θα δεχθεί πρώτο την εντολή να συγκροτήσει κυβέρνηση. Τι θα κάνει, θα την επιστρέψει πίσω, δεν θα αναζητήσει μέσα στο υπάρχον, ναι, στην αστική κοινοβουλευτική δημοκρατία να συγκροτήσει κυβέρνηση. Ναι, κύριε Τριανταφυλλίδη, να το ξεκαθαρίσω. Παρακαλώ. Να το ξεκαθαρίσω καλά το πράγμα. Όταν ο λαός είναι στην αντιπολίτευση, δηλαδή δεν έχει την εξουσία στα χέρια του, και εμείς θα είμαστε αντιπολίτευση. Προσέχτε, εμείς δεν μιλάμε για εξουσία του ΚΚΕ. Μιλάμε για εργατική λαϊκή εξουσία, που βεβαίως το ΚΚΕ θα είναι, αν θέλετε, η πολιτική δύναμη έμπνευσης και δράσης αυτής της εξουσίας. Αλλά κοιτάξτε να δείτε, αυτό στη Βουλή μπορεί να είμαστε πλειοψηφία. Μέσα στην κοινωνία όμως θα αντιπροσωπεύουμε και πραγματική πλειοψηφία, γιατί μέσα στην κοινωνία δεν είναι μόνο ο λαός, είναι και οι ιδιοκτήτες του πλούτου της χώρας. Λοιπόν, αυτή είναι η διαφορά μας, η οποία είναι θεμελιακή από τα άλλα κόμματα. Αυτοί μιλάνε για μια κοινοβουλευτική πλειοψηφία. Μπορεί να είσαι κοινοβουλευτική πλειοψηφία και το έχει ζήσει η ιστορία στον 20ο αιώνα. Μάλιστα. Αλλά στην οικονομία την εξουσία θα την έχουν τα μονοπόλια. Εάν ο λαός λοιπόν θέλει μαζί με τον λαό να ανατρέψουμε τα μονοπόλια, αναλαμβάνουμε κάθε ευθύνη. Να μπούμε μπροστά και να το κάνουμε. Βεβαίως τέτοιες ευθύνες θέλουμε να τις αναλάβουμε. Αλλά ευθύνες που λέει είμαστε σε μια κυβέρνηση όπου η Βουλή θα αποφασίζει και ο Σύνδεσμος Ελλήνων Βιομηχάνων, οι τραπεζίτες και οι εφοπλιστές θα εκμεταλλεύονται τους εργάτες και θα τους πίνουν το αίμα, για να πω μια λαϊκή έκφραση, και θα καθορίζουν τις ατομικές συμβάσεις εργασίας, αυτή η κυβέρνηση θα είναι ένα ανδρίκελο. Μάλιστα. Θα σας το πω καθαρά. Σε κυβέρνηση ανδρίκελο δεν μπαίνουμε. Σε εξουσία όμως, σε κυβερνητική εξουσία που θα μπορεί να παίρνει αποφάσεις και να εφαρμόζονται και στην οικονομία, εκεί αναλαμβάνουμε τις ευθύνες και να δοκιμαστούμε και τους κινδύνους.